Πήρανε λοιπόν 1.000 άντρες από μια χώρα, από άλλη χώρα, για καλή μας τύχη μέσα στην ερευνητική ομάδα ήταν δύο σχολημένοι Έλληνες μεταδιδακτορικοί από την Κρήτη και είπανε τότε, του λένε και οι καθηγητά του Αντσελκής, ας βάλουμε μέσα και την Ελλάδα να δούμε τι γίνεται εκεί. Ωραία, λέει, βάζουν και την Ελλάδα. 1000 κριτικοί. Ανά 5 χρόνια προοπτική μελέτη, κοιτάμε δηλαδή μπροστά το αποτέλεσμα του που κάνουμε. Ας δούμε τι έχει γίνει. Πόσοι έχουν πεθάνει από καρδιά. Αν τις είχε πατήσει τα μάξι, δεν μας ενδιέφερε. Σε 5 χρόνια λοιπόν τότε με τα φαξ που είχαν, έρχονται τα δεδομένα από την Ιταλία, συγγνώμη, την Ιταλία, από την Ιουγκοσλαβία, την πρώην Ιουγκοσλαβία, 300 νεκροί από τους 1000 του δείγματος από καρδιά. Στην Ιαπωνία 250, μπλα μπλα μπλα. Στην Ελλάδα 0. 0 λέει, τι έγινε εκεί πέρα. Πώς έγινε 0. Έχουν κάνει λάθος. Μαζεύονται όλοι και έρχονται στην Κρήτη. Και εκεί λοιπόν διαπίστωσα ότι ο τρόπος που έτρωγαν οι κριτικοί του 1950 ήταν αυτό το οποίο βοηθούσε στη μακροζωία. Έτσι. Τότε για να φωνήσει και ο καθηγητής και για αυτές τις εφημερίδες το πόσο λάδι τρώνε Θεέ μου αυτοί οι κριτικοί. Τρώγαμε πάρα πολύ λάδι. Σε σχέση με τους άλλους λαούς, λοιπόν, όμως το λάδι είναι φυτικό, είναι μονοακόρεστο που είναι κάτι καλό στην υγεία μας. Ενώ οι βόρειοι λαοί τρώνε πάρα πολύ κορεσμένο. Το λίπος δηλαδή που κάνει κακό στις αρτηρίες της καρδιάς. Αυτή είναι μια πολύ ωραία διαφάνεια, την δίνω παντού έτσι για να έχετε μια αδρή εικόνα πώς πρέπει να τρεφόμαστε. Έτσι. Ουσιαστικά το μισό μας πιάτο θα πρέπει να αποτελείται από σαλάτα, το 1/4 από πρωτεΐνη και το 1/4 από υδατάνθρακα. Λοιπόν, οι μελέτες λοιπόν, αυτό που σας έφερα πριν, έδειξαν ότι όσο πιο κοντά είμαστε στο μεσογειακό διατροφικό πρότυπο, τόσο μεγαλύτερο προσδόκιμο ζωής έχουμε. Πιο συγκεκριμένα, όταν φάμε κατά 2 μονάδες πιο μεσογειακά, θα δείτε μετά τι εννοώ, μειώνεται κατά 8% η πιθανότητα θανάτου από οποιαδήποτε αιτία και 10% από έμφραγμα όταν τρώμε μεσογειακά. Παρ' όλα αυτά λοιπόν τα πολύ ωραία στοιχεία που σας παρουσίασα, τα οποία αφορούν το 1950, ερχόμενοι στο σήμερα, διαπιστώνουμε αυτό, ότι όσο περνάνε δεκαετίες, τόσο απομακρυνόμαστε από το μεσογειακό πρότυπο και ταυτόχρονα η ανάποδη καμπύλη τόσο αυξάνει την νοσηρότητα στους ανθρώπους. Είναι εντυπωσιακή αυτή η διαφάνεια, το τι συμβαίνει σήμερα. Και εδώ βλέπουμε στην Ελλάδα, από τότε το 1970 τόσο, πόσο έχει αυξηθεί οι θερμίδες που τρώμε. Το πόσο πολύ τρώμε. Έτσι. 1893 στο Κιάτο αθλητικός σύλλογος με το όνομα Άρατος. Ο Γιώργος γράφηκε το 1893, αλλά αυτό ήταν μεταγενέστερο. Που είχε σαν σκοπό, όπως γράφει το καταστατικό του, την κοινωνική πρόοδο μέσω διαλέξεων, αναγνωσμάτων, ίδρυσης γυμναστηρίου και βιβλιοθήκης. Η ίδρυση γυμναστηρίου την εποχή εκείνη έχει να κάνει και με την ιστορία του Πέλοπα. Το γυμναστήριο που ίδρυσα ήταν μεταξύ δημοτικού σχολείου και δημαρχείου, κάτω από την εκκλησία, αλλά όχι αυτή την εκκλησία, την παλιά. Εδώ πέρα βγαίνει μια διαφάνεια που έχει ένα γήπεδο ποδοσφαίρου και αν δείτε στο βάθος είναι η εκκλησία, η παλιά εκκλησία μεταμόρφωσης του Σωτήρους, πριν κατασκευαστεί αυτή που βλέπουμε. Κάτω από αυτή την εκκλησία και εκεί που είναι το δημοτικό προς τα εκεί ήταν ένας μεγάλος χώρος στην παραλία, εκεί όπου ιδρύθηκε το γυμναστήριο, δηλαδή ένα υπόπεδο, στο οποίο με μια πρόχειρη περίφραξη κάνανε κάποιες ασκήσεις. Νέοι και μεγαλύτεροι στην ηλικία όπως γράφονται στα πρακτικά. Προκειμένου να αποφασιστεί η ίδρυση του ΣΕΓΑΣ, του σημερινού ΣΕΓΑΣ. Τότε ο Άρατος εξουσιοδότησε το επίτιμο μέλος του, το Σωτήριο Προκεδά. Και ο Άρατος είναι κάτι παραπάνω από 2 ομάδες για την πόλη. Είναι το σήμα κατά τεθέν του Κιάτου. Είναι ομάδες που στο παρελθόν έχουν κάνει ακόμα πιο γνωστή την πόλη και όλοι ευχόμαστε να συνεχίσουν να την κάνουν πολύ περισσότερο στο μέλλον. Όσον αφορά τον Άρατο, έτσι κι αλλιώς τα είπε κιόλας ο πρόεδρος, έχει ιδρυθεί στα τέλη του 19ου αιώνα το 1893 και πήρε το όνομά του από το σημαντικό πολιτικό και στρατιωτικό του 3ου π.Χ. αιώνα, τον Άρατο το Σικιόνιο. Δυστυχώς, η αλήθεια είναι ότι δεν έψαξα και πάρα πολύ, δεν βρήκα πάρα πολλά ιστορικά στοιχεία. Το σίγουρο είναι ότι η ομάδα βόλεϊ ιδρύθηκε το 1978 με προπονητή τον αείμνηστο